Καλησπέρα σας. Παρασκευή 14 Φεβρουαρίου του 2014 σήμερα και πάμε αμέσως να δούμε την επικαιρότητα σε τίτλους ειδήσεων. Ανεβαίνει το πολιτικό θερμόμετρο εν ώψη των εκλογών. Στα χαρακόμματα υποψήφοι, δήμαρχοι και περιφερειάρχες. Στον αγώνα μπαίνουν και οι δημοτικοί σύμβουλοι. Άρχισαν οι πρώτες πειραγμένες δημοσκοπήσεις. Τον Καμίνη εμφανίζει γκάλοπ να προηγείται στην Αθήνα. Γελάει ο κόσμος με ορισμένες μετρήσεις που πληρώνουν οι υποψήφοι. Δεν έχει βρει λύση η Νέα Δημοκρατία. Αναζητά ακόμα το πρόσωπο για την περιφέρεια Αττικής. Εν αναμονή της απόφασης του Γιάννη Γουρού, άρχισε η μάχη και στην Θεσσαλονίκη. Καυτό πολιτικό παρασκήνιο. Διαψεύδει η κυβέρνηση το ενδεχόμενο ανασχηματισμού σε αναμένα κάρβουνα υπουργοί και υφυπουργοί το χρονοδιάγραμμα παρά τις διαψεύσεις των κυβερνητικών αλλαγών. Ποιοι θα αντικαταστήσουν τους υπουργούς που αποχωρούν για τις δημοτικές και περιφερειακές εκλογές. Αλλαγές στο οικονομικό επιτελείο κυοφορούνται τελευταία. Τι σκέφτεται ο Σαμαράς, τι θέλει ο Βενιζέλος. Αναλυτικά το ρεπορτάζ. Μετά από μήνες ο Στουρνάρας υπόσχεται τώρα εξελίξεις με τη λίστα Λαγκάρντ. Σύσκεψη του Υπουργού με τους οικονομικούς εισαγγελείς. Μην βιάζεστε, θα δείτε αποτελέσματα, επιμένει ο Υπουργός. Επεκτείνεται ο θεσμός του μερικού ελέγχου για εξπρές εντοπισμό των φοροφυγάδων. Άμεσες λύσεις για την πάταξη της φοροδιαφυγής, συντονισμό και συνεργασία με τους οικονομικούς εισαγγελείς επιδιώκει η κυβέρνηση. Αναλυτικά το ρεπορτάζ. Και στα σκαριά, κυρίες και κύριοι, ο νέος μεταναστευτικός κώδικας στην πόρτα εξόδου από την Ελλάδα ανοίγει η κυβέρνηση στους μετανάστες. Οδό διαφυγής προς άλλες χώρες για χιλιάδες αλλοδαπούς που διαμένουν στην Ελλάδα. Τα κρίσιμα στοιχεία του νέου νομοσχεδίου, τι μιλούν για κυβερνητική τρίπλα στη Χρυσή Αυγή, πώς αντέδρασαν τα κόμματα της αντιπολίτευσης, τι λένε οι ίδιοι μετανάστες. Όλα αυτά, κυρίες και κύριοι, θα τα συζητήσουμε, θα τα σχολιάσουμε και θα τα αναλύσουμε με όλο το δημοσιογραφικό επιτελείο του Κεντρικού Δελτίου Ειδήσεων του Κόντρα Channel. Τώρα δεν ξέρω αν πιστεύετε στις γιορτές περί Αγίου Βαλεντίνου κτλ. Γενικά εγώ δεν τα πολύ πιστεύω, αλλά βλέπω ότι η Στέλλα φόρεσε ροζ. Βέβαια δεν φόρεσε κόκκινο, αλλά εντάξει, είναι κοντά τα χρώματα. Καλησπέρα, Γιάννη. Περισσότερο το ροζ είναι έτσι. Ναι, το... ροζ κόκκινο σήμερα έχουν τη δημοτική τους. Καλησπέρα. Καλησπέρα, λοιπόν. Στέλλα, να είσαι καλά. Να καλησπερίσουμε και τον Παναγιώτη Τζανετάτο. Καλησπέρα, Παναγιώτη. Καλησπέρα για από μένα. Σε λίγο θα έχουμε μαζί μας και τον κύριο. Τον έχουμε μαζί μας τον κύριο Βασίλη Μπρεάνη. Καλησπέρα, κύριε Μπρεάνη. Φοροτεχνικός και στέλεχος του κόμματος Ραχμή. Θα μας εξηγήσετε μάλλον μερικά πράγματα που αφορούν και τη λίστα Λαγκάρντ. Και το κυριότερο που νομίζω ότι θα είναι πολύ ενδιαφέρον για τον κόσμο είναι γενικότερα να μιλήσουμε για μερικά πράγματα της οικονομίας. Πράγματα τα οποία θα συναντήσουμε στην καθημερινότητά μας τις επόμενες μέρες. Ακριβώς. Όλα αυτά σε λίγο. Τώρα, για να ακούσουμε και τον κύριο Μπεάνη, δεν τον έχουμε καλέσει εδώ ως υποψήφιο δημοτικό σύμβουλο στο Δήμο Οροπού. Ως φοροτεχνικό τον καλέσαμε τον άνθρωπο για να μας πει μερικά πράγματα, γιατί είναι καλός στην επιστήμη και στο επάγγελμά του. Συμφωνείτε με τις δικές μας διαπιστώσεις, διαφωνείτε, έχετε δικαίωμα να εκφράσετε όπως θέλετε εδώ, κύριε Μπεάνη. Δεν έχουμε κλεισέ να συμφωνήσετε απαραίτητος μαζί μας. Ναι. Να καλησπερίσω καταρχήν. Κύριε Παπαγιάννη, τι θα μπορούσα να σχολιάσω από όλα αυτά, όταν εγώ είμαι καθημερινά στο πεζοδρόμιο με τις μικρές επιχειρήσεις, με τις 800.000 μικροεπιχειρηματίες, οι οποίες αυτή τη στιγμή μετά από 5 χρόνια συνεχούς ύψευσης βρίσκονται στο κόκκινο. Και έρχεται η κυβέρνηση με ένα νομοσχέδιο, το 4110 του 93, να τις φορολογήσει από το πρώτο ευρώ με 26%. Θα τα πούμε αυτά, κύριε Μπρεάνο, έχετε δίκιο, γι' αυτό είστε εδώ. Τι θα μπορούσαν να σχολιάσω, αν η λίστα Λαγκάρντ, αν θα τα οι πούμε αυτά σε λίγο. Γιατί συμμετέχετε εσείς στις δημοτικές εκλογές? Εγώ φαντάζομαι ότι έχετε ένα όραμα για την τοπική σας κοινωνία. Βεβαίως. Για τον Οροπό. Εγώ συμμετέχω στο Δήμο Οροπού με τον ενεργό πολίτη, ενεργοί πολίτες, ενεργό Δήμος, ενεργοί πολίτες, με τον Όντα τον Δημητρίου. Γιατί δεν πάει άλλο με τα διόδια, δεν πάει άλλο με την οικονομική πολιτική που ακολουθεί αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση. Γενικά δεν πάει άλλο. Γιατί η κοινωνία τελικά έχει φτάσει στο κόκκινο. Είμαστε όλοι στο κόκκινο. Και γι' αυτό λοιπόν ως απλός πολίτης και ως πολιτικός, δεν έχω ασχοληθεί πολύ με την πολιτική, αποφάσισα και στο κόμμα της Ραχμής, γιατί πρεσβεύουμε κάποιες αρχές και απόψεις, και στο Δήμο Οροπού με τον ενεργό Δήμο και ενεργούς πολίτες να ασχοληθώ. Μάλιστα. Αυτή είναι η τοποθέτησή μου. Εντάξει, είναι ξεκάθαρη η τοποθέτησή σας και πολύ καλά κάνατε και την εκφράσατε κατά αυτόν τον τρόπο. Σε λίγο θα ασχοληθούμε με τα οικονομικά, αγαπητέ κύριε Μπριάνο. Πάμε τώρα στο ρεπορτάζ, αυτά που έγιναν σήμερα. Ναι, ο κύριος Στουρνάρας συνέστησε υπομονή για να δούμε αποτελέσματα της λίστας Λαγκάρντ. Καταρχήν να σας ενημερώσω να επιβεβαιώσω αυτό που είπε ο Παναγιώτης. Ούτε ένα ευρώ, ούτε ένα σέντ δεν έχει μπει στο ελληνικό δημόσιο από τη λίστα Λαγκάρντ. Είναι γνωστό. Ναι. Θεωρώ ότι πάλι δεν θα γίνει τίποτα. Και εγώ αυτό θεωρώ, αν θέλετε τη γνώμη μου. Ότι απλά είναι ένα προεκλογικό παιχνίδι.
και τίποτε παραπάνω. Δημοτικές εκλογές έρχονται και προσπαθούν να χρυσώσουν το χάπι, όπως είπα, στον απλό τον Έλληνα φορολογούμενο πολίτη που έρχονται να του ζητήσουν σε ένα απλό εισόδημα, εικονικό εισόδημα, γιατί έχει ένα σπίτι, ένα διαμέρισμα 8 τετραγωνικά. Μα δεν είδαμε σήμερα με την προκαταβολή φόρου τι ετοιμάζουν. Ακριβώς. Να του ζητήσουν 5.000 ευρώ φόρο. Ναι, ασύλληπτα πράγματα. Να πάμε να το πούμε αυτού νου, του απλού επιχειρηματία, του απλού εμπόρου. Κύριε Μπριάνο, ξέρετε τι άποψη έχω? Ότι ο εγκέφαλος που σκέφτεται αυτά τα πράγματα ακριβώς πρέπει να είναι ο άνθρωπος ή προβληματικός ή πραγματικά να μισεί τους συνανθρώπους του. Δεν εξηγείται διαφορετικά. Δεν εξηγείται. Είναι εγώ τι λέω και με τους συναδέλφους μου καθημερινά. Ναι. Αυτό είναι φορολογική διαστροφή. Ασύλληπτο. Οδηγούν τον κόσμο στην απόγνωση. Τώρα τι θα γίνει με την προκαταβολή φόρου? Έχετε κάποια εικόνα από το Υπουργείο Οικονομικών? Βεβαίως, θα ισχύσει κανονικά. Θα ισχύσει κανονικά. Βεβαίως. Από το επόμενο φορολογικό έτος. Στις 10.000 ευρώ εισόδημα, 2.600 φόρο συν 55% συν τέλος επιτιδεύματος. Μην το ξεχνάμε. Όλο αυτό μας κάνει 4.700. Και σε ένα εισόδημα, προσέχτε, σε ένα εισόδημα που μπορεί να μην το έχει βγάλει ο έμπορος, ο απλός επιχειρηματίας. Γιατί απλά έχει ένα σπίτι, ένα διαμέρισμα και ένα αυτοκίνητο. Είναι εξωφρενικό. Είναι εξωφρενικό. Τους οδηγούν στην εξόντωση και μαζί με όλους αυτούς και εμάς. Τι άλλο να πω, δεν ξέρω. Γι' αυτό το λόγο, με ρωτήσατε προηγουμένως, γιατί αποφάσισα να ασχοληθώ με τα κοινά. Έχουν γεμίσει τη χώρα μου, την πατρίδα μας όλων, μπάρες. Μπάρες έχουν τα στρατόπεδα μόνο. Συνταγματικά. Είναι συνταγματικό δικαίωμα και αυτό πρεσβεύει και το κόμμα της Δραχμής. Η κίνηση γίνεται ελεύθερα. Είναι ελεύθερη κίνηση των πολιτών. Και μάλιστα εδώ έχουμε μπάρες για δρόμους που δεν υπάρχουν. Αυτό είναι πρωτάκουστο δηλαδή. Πάρτε παράδειγμα το Δήμο μου που ζω, στον Οροπό. Μα αυτή η εθνική υπήρχε 30 χρόνια, τη θυμάμαι από τότε που γεννήθηκα. Τι άλλαξε για να βάλουν μπάρες? Σωστό. Και υποτίθεται ότι προπληρώνεις με τα διόδια το δρόμο που θα περάσεις μετά. Και ήρθε γιατί λέει και η παροιμία οργή Θεού, οργή λαού, φωνή Θεού. Κάναμε μια κινητοποίηση, την είδατε. Μάθετε και στην Ελλάδα. Συλλήψεις, βγάλαμε και ανθρώπους οι οποίοι. Ακριβώς. Το σύστημα λοιπόν φρόντισε να συλλάβει δήμαρχο, αντιδημάρχους, δημοτικούς συμβούλους, πρόεδρους των τοπικών συλλόγων. Και αν δεν ξεσηκώθηκε ο Δήμος Οροπού και πήγαμε στα δικαστήρια 2 μέρες, ήμασταν εκεί και τους αφήσαν ελεύθερους ανθρώπους. Και στις 11 έχουμε πάλι τις 11 την Κυριακή. Αφού τους κράτησαν ως κοινούς εγκληματίες στα κρατητήρια της ΓΑΔΑ, έτσι. Ακριβώς. Αυτά. Και ήρθε λοιπόν η οδός, η νέα οδός, οι εργολάβοι, τα συμφέροντα, γιατί περί αυτού πρόκειται. Περί αυτού πρόκειται να μας πει ότι εμείς δεν θα έχετε συμμετοχή στην αύξηση. Σαν να έρχονται σε κάποιους ηθαγενείς και να τους μοιράζουν καθρεφτάκια, κύριε Παπαγιάννη. Τι να πω. Έχουν όλα ξεφύγει από τη λογική. Δεν υπάρχει λογική πια σε αυτό το κράτος. Τώρα, πότε παρουσιάζει... Ο πολίτης είναι αγανακτισμένος. Υπάρχει κόκκινη γραμμή. Δηλαδή, συγγνώμη που θα το πω. Δηλαδή, αυτή η κυβέρνηση νομίζω η άποψή μου ότι ξύνεται στην κλίσσα του Τσοπάνη. Δηλαδή, ψάχνει πότε θα ξεσηκωθεί ο λαός. Ναι, βλέπετε όμως δεν γίνεται τίποτα. Και όποτε ξεσηκώνεται μερίδα του λαού, το πολύ να φάει ξύλο, έτσι. Ακριβώς, ή να συλληφθεί, δυστυχώς. Ακριβώς. Και αυτό φοβόμαστε και εμείς την Κυριακή. Δεν θυμάστε την Κυριακή τι έχει? Έχει πάλι ο Δήμος Οροπού και όλοι οι δημότες κινητοποίηση στα διόδια. 11 η ώρα. Και καλούμε και όλους τους πολίτες, να πάει ο κόσμος εκεί. Γιατί αυτή η κινητοποίηση δεν είναι κινητοποίηση μόνο των δημοτών Οροπού. Αφορά όλη την Ελλάδα. Έτσι. Και το κόμμα της Δραχμής θα είναι και εκεί, έτσι. Μάλιστα. Κύριε Μπριάνο, σας ευχαριστήσω πολύ. Και επίσης θα ήθελα, υπάρχει και στο Θέατρο Ζήνα τη Δευτέρα, είναι η πρώτη μεγάλη συγκέντρωση του κόμματος της Δραχμής και θα θέλαμε να καλέσουμε όσους νομίζουν ότι μπορούν και θέλουν να βοηθήσουν αυτή την προσπάθεια, γιατί μιλάμε για την πατρίδα, έτσι. Από Δευτέρα θα κάνουμε μια μεγάλη συζήτηση για το τι εκπροσωπεί η Δραχμή, το ευρώ, τι ακριβώς θέλετε, ποιες είναι οι προτάσεις σας. Να είστε καλά, κύριε Μπριάνο, ευχαριστώ πολύ. Εδώ είμαστε, κυρίες και κύριοι, όλη η ομάδα μαζί με τον Αλέξανδρο Βέλιο, τη Στέλλα Γκαντόνα, τον Παναγιώτη Τζανετάτο,